Wow. Το κορυφαίο τώρα είναι ότι δεν έχω κάμεραμαν. Αλλά έχω μια κάμερα που με ακολουθεί. Σ' ακολουθώ. Γεια σου αγαπημένοι μου φίλοι, μια και μοναδική συνδρομητή στο κανάλι μου στο YouTube. Πόσο καιρό έχω να το πω αυτό, τέλος πάντων. Είσαι στο κανάλι της Μουμπαμπέ, εγώ είμαι η Χρύσα και σήμερα θα δούμε αγαπημένα, συγκεκριμένα αγαπημένα του 2018. Στο περσινό βίντεο, στο αγαπημένα του 2017, μου είχες πει ότι σου φάνηκε λίγο μικρούτσικο έτσι, θέλω να το κάνω λίγο διαφορετικό, λίγο πιο σκηνοθετικό. Αλλά ήθελες κάτι έτσι πιο έτσι μπαμπάτσικο και εγώ είμαι εδώ γι' αυτό. Έχω φέρει προϊόντα τα οποία είναι make-up, τα οποία είναι skincare. Έχω φέρει ένα παιδικό βιβλίο και μία σειρά. Είσαι έτοιμη να ξεκινήσουμε? Ας ξεκινήσει το βίντεο! Πρώτο αγαπημένο είναι για σένα και για μένα που ποθούμε τη βλεφαρίδα κάγκελο, τη βλεφαρίδα πεταλούδα, τη βλεφαρίδα ομπρέλα, δεν περνάει μήτε ήλιος μήτε βροχή. Αλλά καθημερινά τώρα να φοράς στη δουλειά, στις εξωτερικές σου δουλειές γενικότερα, σε μια συνάντηση τα πρωινά, σε ένα καφέ. Λίγο δυσκολάκι το βλέπω, γι' αυτό υπάρχει αυτό. Και αυτό είναι Ines. Σου γράφω εδώ πέρα την εταιρεία και το site γιατί εγώ με τις ονομασίες δεν τα πηγαίνω πάρα πολύ καλά. Δεν τους ξέρω, δεν με ξέρουν, τους είχα πετύχει στην έκθεση και αυτό ουσιαστικά τι είναι? Είναι τριχάκια τα οποία είναι μέσα σε αυτό το μπουκαλάκι. Κάτσε να το ανοίξω προσεκτικά. Ναι. Με αυτό το βουρτσάκι που είναι σαν μάσκαρα, σκέψου. Τσάκα του. Και τι κάνεις τώρα εσύ με αυτό? Περνάς μια στρώση μάσκαρα, παίρνεις το βουρτσάκι, το ταμπονάρεις πάνω στις γλυφαρίδες, δεν το παίρνεις σαν τη μάσκαρα σιρτά, αλλά το ακουμπάς ουσιαστικά πάνω στις γλυφαρίδες για να κολλήσουν στα τριχάκια πάνω στη γλυφαρίδα σου και μετά περνάς άλλη μια στρώση και αν θες και άλλη μια στρώση και αν θες και άλλη μια στρώση. Όσο πιο πολύ βάζεις ίνες μετά το στρώσιμο, τόσο πιο έντονο είναι το αποτέλεσμα. Απλά θυμίσου μετά από κάθε πέρασμα με τις ίνες να περάσεις μάσκαρα για να τις κλειδώσεις ουσιαστικά. Υπάρχουν και σε λευκές, υπάρχουν και σε μαύρες. Εγώ παίρνω τις μαύρες γιατί πες βρε αδερφέ ότι δεν πετυχαίνεις όλες τις ίνες. Βιάζεσαι βάζοντας μάσκαρα. Αν είναι μαύρη δεν θα φαίνεται. Εντάξει, μετά θα πέσει. Και η λευκή να είναι πάλι θα πέσει, γιατί δεν έχει κολλήσει, δεν έχει περάσει τη μάσκαρα. Αλλά εγώ προτιμώ τις μαύρες. Υπάρχουν και σε διάφορες μάσκαρα. Έχω δει ότι είναι σαν step οι ίνες. Συνήθως είναι λευκές στα step που δείχνουν. Εγώ τις παίρνω ξεχωριστά και παίρνω τη μάσκαρα που μου αρέσει, που μου δίνει τον πουλί, τον όγκο, έτσι το better than sex κατά προτίμηση, αλλά και αυτή να μην είναι. Έχω πολύ καλή οικονομική μάσκαρα από 17 και αυτά, έχεις γλυφαρίδες τούμπαν. Και θα συνεχίσω με ένα λαδάκι, ένα λαδάκι όμως διαφορετικό από τα άλλα. Ένα λαδάκι ουσιαστικά που έχει εθέριο έλαιο μέσα και έχει πάρα πολλές χρήσεις. Πολύ δίχως Φάντερ Κυριάκος. Το επόμενο αγαπημένο είναι ένα λαδάκι όμως διαφορετικό από τα άλλα. Δεν το βάζεις σε μαλλιά, δεν το βάζεις στο σώμα, το βάζεις. Αλλά γιατί το βάζεις στο σώμα? Στο σώμα το βάζεις γιατί έχει κάποιες ιδιότητες που χαλαρώνει τους μυς. Είτε από έντονη άσκηση, αν έχεις πόνους από έντονη άσκηση. Είτε στην περίοδό σου που εμένα τις δύσκολες μέρες με έχει σώσει γιατί είναι λίγο πολύ δύσκολες οι δικές μου μέρες. Τέλος πάντων, πολύ προσωπικές εξομολογήσεις, θα κοπεί στο μοντάζ. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει και σε πόνους της μέσης. Είναι κατάλληλο και για γυναίκες που είναι έγκυες, πολύ βασικό, γιατί όταν προχωράει η εγκυμοσύνη μας πιάνει λίγο η μεσούλα μας, μπορείς να βάλεις αυτό το λάδι. Επόμενο αγαπημένο. Το επόμενο αγαπημένο είχε ξεκινήσει σαν ένα μισητό προϊόν, αλλά κατέληξε να είναι αγαπημένο και το 2018 να είναι κοντά μου. Όχι όλο το 2018, αλλά από τη μέση και μετά είναι συνέχεια στο μπάνιο μου και αυτό είναι αυτό το dry shampoo, το Batiste, αλλά το Batiste που λέει για καστανά μαλλιά, γιατί εγώ τότε που είχε γίνει ο χαμός με αυτά τα dry shampoo χρόνια πίσω είχα πάρει το κλασικό αυτό, πολύ ωραία μύριζε, κανένα πρόβλημα δεν είχα με αυτό, αλλά επειδή εγώ έχω σκούρα μαλλιά σχετικά, το ψέκαζα και μετά μου άφηνε πολλά σπράκια πάνω στα μαλλιά, ενώ έκανε δουλειά φούντον, έτσι έκανε έτσι ωραίο αυτό, μου άφηνε πολλά σπράκια, το χτένιζα για να φύγουν τα ασπράκια, αλλά πάντα μου άφηνε υπόλοιμα, τουλάχιστον στα δικά μου μαλλιά. Έχω μιλήσει και με άλλες κοπέλες που δεν έχουν κανένα θέμα με το συγκεκριμένο να αφήνει πάνω λευκά. Αλλά όταν βγήκε αυτό για καστανά μαλλιά,
δεν σου λέω τίποτα. Εγώ γενικότερα έχω πολύ λιπαρό μαλλί. Φαντάζομαι ότι λούζομαι και την επόμενη μέρα φαίνεται λες και με έχει εκλείψει αγελάδα. Οπότε τι κάνω, τη δεύτερη μέρα περνάω, τρίτη μέρα ξαναπερνάω και τέταρτη μέρα λούζομαι. Είναι καλό γενικότερα να μην λούζεσαι κάθε μέρα. Τα φυσικά λεπτά που βγάζουν τα μαλλιά μας κάνουν καλό στη ρίζα και πρέπει να υπάρχουν. Δεν λέω να είμαστε άπλητες, έτσι. Όχι. Πόσο μάλλον τώρα που έχω κοντά μαλλιά και δεν μπορώ να τα πιάσω. Γιατί πες όταν είχα πιο μακριά μαλλιά, τη δεύτερη μέρα καλά ήμουνα μόνιμα με ένα κότσο, έτσι. Στο κεφάλι. Γιατί ναι, μεν ήμουν λουσμένη, αλλά φαινόμουν, σου λέω, το μαύρο μου το χάλι. Αλλά τώρα που έχω κοντά μαλλιά και δεν μπορώ να τα πιάσω, ήταν σωτήριο πραγματικά. Το επόμενο αγαπημένο είναι πολύ αγαπημένο και αυτό. Είναι από τη VC και πρόκειται για ένα καινοτόμο προϊόν ουσιαστικά που είχε βραβευτεί και την προηγούμενη χρονιά. Είναι το Mineral 89. Έχει 89% ιαματικό μεταλλικό νερό της VC και υαλουρονικό οξύ φυσικής προέλευσης. Το απλώνεις στο δέρμα σου μετά τον καθαρισμό. Μπορείς να το αφήσεις να λειτουργήσει είτε μόνο του, είτε μετά μπορείς να βάλεις τον νερό ή την κρέμα σου. Εγώ τα πάω στον όλο. Είναι ένα πολύ εντατικό προϊόν. Είναι σε μορφή τζέλ λεπτόρευστο. Είναι κατάλληλο και για ευαίσθητες επιδερμίδες και για ξηρές και για λιπαρές και για μεικτές. Είναι διαφορετικό πράγμα το ότι έχω λιπαρότητα και διαφορετικό πράγμα το ότι χρειάζομαι ενυδάτωση. Η ενυδάτωση χρειάζονται και οι λιπαρές επιδερμίδες. Απλά με προϊόντα που είναι κατάλληλα για λιπαρές επιδερμίδες και αυτό είναι και για λιπαρές, είναι και για ευαίσθητες, για όλους τους τύπους δέρματος. Αυτά, πολύ με άρεσε. Το επόμενο αγαπημένο είναι αυτό το κραγιόν που φοράω στα χείλη μου. Αυτή η ζουμερή πανδεσία, αυτό το κραγιόν που είναι ένα υγρό κραγιόν από την εταιρεία Μία. Σου έχω ξαναμιλήσει για αυτήν την εταιρεία. Επίσης, σου είχα πετύχει σε μια έκθεση. Γενικότερα, σε αυτές τις εκθέσεις, εγώ πετυχαίνω πολύ κόσμο. Βέβαια, ούτε με θυμούνται την επόμενη χρονιά. Δεν πειράζει, να είναι καλά. Αλλά τα προϊόντα τους είναι πάρα πολύ καλά. Είχα πάρει λοιπόν ένα κραγιόν που σου είχα μιλήσει από την εταιρεία Μία, που δεν ήταν υγρό, ήταν κανονικό. Αλλά γιατί σου μιλάω για εκείνο το κραγιόν, ένα πολύ ωραίο. Έχουν πολύ ωραίες συσκευασίες και το κανονικό κραγιόν και αυτό. Αν παρατηρήσεις στη συσκευασία του, εμένα αυτό που με τρελαίνει είναι ότι παρότι είναι υγρό κραγιόν, ο σχηματισμός μέσα κάνει τη μορφή του παραδοσιακού κραγιόν. Είναι μεταλλικό, φαίνονται τα χείλη πολύ πιο ζουμερά από ότι είναι. Δηλαδή, εγώ έχω σαρκώδη χείλη, αλλά με αυτό φαίνονται ακόμα περισσότερο και σε κοπέλες που έχουν πιο μικρά χείλη, στις φίλες μου δηλαδή που το έχω βάλει σε δύο φίλες μου. Η μία που είχε πιο λεπτά χείλη, γενικότερα τα πιο glossy και τα πιο μεταλλικά μεγαλώνουν. Δίνουν φως και μεγαλώνουν. Πάρα πολύ σταθερό. Βέβαια, αν πιείς, θα αφήσει πάνω στο ποτήρι το χρώμα, αλλά το θέμα είναι το σου μείνει και στα χείλη. Δηλαδή, δεν φεύγει να πάει, στέκεται. Το έχεις ώρα. Δεν ανανεώνεις κάθε λίγο και λιγάκι, γιατί εγώ το βαριέμαι και όλα σε αυτά, με ξέρεις. Και αν δεν με ξέρεις, ελπίζω να με μάθεις. Το νούμερο τώρα θα στο κάνω ένα κοντινό εδώ πέρα, γιατί δεν το βρήκα κάπου αλλού, για να σε είμαι ειλικρινής. Τέλος πάντων, θα σε αφήσω και το site της Μία, αυτά. Επόμενο αγαπημένο, θα σου μιλήσω για το scrub. Για αυτό το scrub, γιατί φωνάζω. Μεγάλος ενθουσιασμός. Θα σου μιλήσω λοιπόν για αυτό το scrub, που εμένα η μυρωδιά μου αρέσει, αλλά δεν ξέρω αν θα αρέσει σε όλους. Αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Κάτι μου θυμίζει. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω τι ακριβώς. Να πω ότι η εταιρεία Bissera έχει φυσικά καλλιτικά με κερί μέλισσας. Το συγκεκριμένο scrub έχει λεπτούς κόκκους, δηλαδή δεν είναι άγριο. Μπορεί να το χρησιμοποιήσεις 1 με 2 φορές τη βδομάδα. Είναι οικονομικά προϊόντα, αλλά πολύ καλής ποιότητας. Περιέχει μέσα πέρλες τζοτζόμπα και κουκούτσι βερίκοκο. Και αφήνει την επιδερμίδα μετά πάρα πολύ απαλή. Like! Με το επόμενο προϊόν περάσαμε στιγμές αφοσίωσης, ατέρμονης αγάπης όλο το καλοκαίρι. Μιλάω για το κραγιόν σε μορφή μολυβιού. Μιλάω για αυτό το μεταλλικό κραγιόν από Golden Rose. Είναι το νούμερο 1. Και εμένα για κάποιο λόγο, όχι δεν μπορεί να το φοράς και χειμώνα, αλλά το καλοκαίρι με μαυρισμένο δέρμα, μόνο αυτό στα χείλη, δεν χρειάζεται να βάλεις τίποτα άλλο. Αυτό και μάσκαρα. Τσακ, τίποτα, έφυγες. Αλλά μπορεί να το φοράς και χειμώνα βέβαια. Συνδυάσεις με ένα σκούρο σμόκι, καφέ, μαύρο, όποιο άλλο χρώμα θες. Άχρωμα μεταλλικά χείλη. Τέλειος συνδυασμός για μένα. Το επόμενο προϊόν δεν το χρησιμοποιούσα κάθε μέρα, γιατί δεν κάνω το χρησιμοποιήσω κάθε μέρα βασικά. Είναι ένας ορός από τη Ren, όχι το Perfect Canvas που το έχω εκθιάσει πραγματικά. Είναι ένας ορός που ουσιαστικά σου κάνει στιγμιαίο sun lifting, να το πω. Λέγεται Keep Young and Beautiful. Γιατί μιλάω αγγλικά αφού έχω τόσο κακή προφορά? Έτσι λέγεται. Δεν είναι ένα προϊόν που το χρησιμοποιείς κάθε μέρα. Είναι ένα προϊόν που εγώ συνήθως το χρησιμοποιώ όταν θέλω να πάω κάπου
ήθελα να είμαι πιο περιποιημένη ή αν ξυπνήσω κάποια μέρα και δεν είμαι στις πολύ καλές μου και εδώ λίγο το δέρμα μου ότι δεν είναι όπως το θέλω. Βάζω 2 σταγόνες από αυτό και νιώθω κατευθείαν ότι το δέρμα μου αρχίζει και σφίγγει. Το νιώθεις εκεί τη στιγμή. Δεν είναι κάτι που βλέπεις σε ένα μήνα όταν περάσει ο καιρός το αποτέλεσμά του. Είναι κάτι που το βλέπεις στιγμιαία τη διαφορά έχει στο δέρμα σου. Νιώθεις το δέρμα σου να τραβάει και να σφίγγει εκεί τη στιγμή που το φοράς. Φαντάσου ότι το έχω 1 χρόνο και το μπουκαλάκι είναι πόσο ml, 30 ml και φαντάσου ότι το έχω πάει ως εδώ. Δεν είναι ένα φθηνό προϊόν, αλλά κάνει δουλειά. Κάνει αρκετά καλή δουλειά. Αν δηλαδή σκεφτείς ότι θες να επενδύσεις σε κάτι, κάνει καλή δουλειά και κρατάει πάρα πολύ. Και επόμενο προϊόν είναι ένα προϊόν πάλι για τα χείλη. Αυτή τη φορά είναι ένα lip balm. Ένα lip balm από την εταιρεία Youth and Lab. Είναι μια ελληνική εταιρεία. Είναι αυτή η συσκευασία του. Δεν έχει κάποια ιδιαίτερη μυρωδιά. Έχει μια ανεπαίσθητη μυρωδιά. Είναι διάφανο, χωρίς χρώμα. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και από άντρες. Καταπαίνει τα σκασμένα και φυδατωμένα χείλη. Και γενικότερα εγώ έχω πρόβλημα με τα χείλη μου γιατί πολύ συχνά μόλις πιάσει λίγο κρύο. Όχι πολύ, δεν μιλάω τώρα για το χιόνι που έπεσε. Λίγο κρύο, ένα τσίκ. Εμένα μέσα στα χείλη μου θα είναι σκασμένα, θα τρέχουν αίματα, χάλια μαύρα. Οπότε το 2018 ήμουνα συνέχεια έτσι. Επίσης μου αρέσει και για το καλοκαίρι και για τα πρωινά που φεύγω, γιατί δίνει μια γελάδα στα χείλη. Είναι το τρίτο που χρησιμοποιώ μέσα στον χρόνο. Το επόμενο αγαπημένο είναι μια σειρά, λέγεται The Sinner. Έχει κάνει και παραγωγή και πρωταγωνιστή στον πρώτο κύκλο η Jessica Biel. Είναι ένα πολύ γρήγορο αστυνομικό. Εμείς ξεκινήσαμε να βλέπουμε τον πρώτο κύκλο και τον τελειώσαμε νομίζω σε 2 μέρες. Hashtag έχουμε παιδί, δύσκολο δηλαδή. Παρ' όλα αυτά καθόμασταν μέχρι το πρωί γιατί τελείωνε το επεισόδιο και λέγαμε θέλουμε κι άλλο. Τι έγινε μετά, γιατί μας άφησε έτσι, τι γίνεται εδώ πέρα. Έχει 2 κύκλους να πω. Και αν είστε σε περίοδο που ψάχνετε σειρά και σας αρέσουν έτσι τα αστυνομικά, έτσι τριγκαδόρικα, σίγουρα τσεκάρετε. Και το τελευταίο αγαπημένο είναι ένα αγαπημένο που αφορά τους ανθρώπους που έχουν παιδιά στο περιβάλλον τους. Είτε δικά τους παιδιά, είτε ανιψάκια, είτε βαφτιστήρια, βρε αδερφέ. Πρόκειται για ένα παιδικό βιβλίο το οποίο το βρήκαμε και αυτό το καλοκαίρι σε μια έκθεση και από ό,τι καταλαβαίνω από το βίντεο που γυρίζω, εμείς δεν έχουμε αφήσει έκθεση για έκθεση. Είναι λοιπόν αυτό το βιβλίο. Λέγεται Το σώμα μου είναι δικό μου. Είναι η 1η χιλιάδα, είναι από τις εκδόσεις Ψυχογιός, το παράρτημα που είναι για το παιδί. Ουσιαστικά μιλάει ότι το σώμα τους ανήκει, ότι πρέπει να έχουν την επιλογή ποιος θα τα αγγίξει, πού θα τα αγγίξει και πώς θα τα αγγίξει. Είναι ωραία τα παιδιά να μάθουν από μικρή ηλικία ότι ξέρεις κάτι, ακόμα και εσύ που είσαι η μαμά μου, αν δεν θέλω αυτή τη στιγμή να καθίσουμε αγκαλίτσα έτσι, μπορώ να το κάνω. Μπορώ να σου πω ότι ξέρεις κάτι μαμά, δεν θέλω τώρα. Το παιδί μαθαίνει από μικρή ηλικία να λέει όχι σε αγγίγματα που το κάνουν να νιώθει άβολα και αυτό προλαβαίνει πολλές καταστάσεις. Το παιδί και σε μικρή ηλικία μπορεί να πει όχι σε ένα άγγιγμα κάποιου γνωστού που μπορεί να έχει τις καλύτερες προθέσεις αλλά μπορεί και να μην τις έχει. Και αργότερα όταν μεγαλώσει έχει αποκτήσει μια τέτοια φιλοσοφία και πιστεύει τόσο πολύ αυτή τη φράση ότι το σώμα μου είναι δικό μου, που απέναντι και στους συνομιλίκους της, στις σχέσεις της πιο μετά, θα ξέρει να διαχειριστεί το σώμα του όπως θέλει εκείνο. Να το χαρεί όπως θέλει εκείνο όμως. Είναι μικρό, περιεκτικό και οικονομικό επίσης να πω. Κοστίζει γύρω στα 5,5 ευρώ. Δηλαδή εγώ από την έκθεση το είχα πάρει 5,5. Το γράφει και εδώ πέρα. Οπότε το συστήνω ανεπιφύλακτα. Έχει και άλλα βιβλία αυτή η σειρά. Το Δεν πάω πουθενά με ξένους, Τα συναισθήματά μου, πολύ ωραία βιβλία και αυτά. Αλλά ειδικότερα αυτό το έχουμε αγαπήσει με τη Χριστίνα και απαντάει στο βιβλίο, συζητάει. Κάνουμε ωραίες κουβέντες. Να πω ότι το βιβλίο πάνω γράφει ότι είναι για ηλικίες 5 με 6 ετών. Αν όμως βλέπετε ότι είναι λίγο πιο μπροστά από την ηλικία του και από 4 να το ξεκινήσετε, χωρίς να βάζουμε πονηράδες στο μυαλό μας ή οτιδήποτε άλλο, απλά να το διαβάζουμε για να ακούει τις προτασούλες. Και αυτό, αγαπημένοι μου φίλοι, μια και μοναδική συνδρομή στο κανάλι μου στο YouTube. Ήταν το Momo βίντεο που σου λέω τα αγαπημένα του 2018. Γράψτε μου από κάτω αν κάποια από αυτά τα έχεις δοκιμάσει, αν κάποια από αυτά θέλεις να τα δοκιμάσεις, αν κάποιο από αυτό σε ιντρίγκαρε. Κάνε ένα like στο βίντεο αν σου άρεσε, ένα subscribe, ένα καμπανάκι, καλοδεχούμενα είναι. Και τα λέμε την επόμενη φορά.